Γεια σας, βρισκόμαστε στο κατάστημα Microsoft Center για να σας παρουσιάσουμε ένα όπλο της G&G, ένα sniper όπλο το οποίο ονομάζεται GR25. Να πούμε μερικά λόγια για το πραγματικό όπλο. Η κανονική ονομασία του είναι SR, το οποίο σημαίνει Stoner Rifle. Είναι ένα όπλο το οποίο χρησιμοποιεί διάμετρο 7,62 χιλιοστών πυρομαχικά. Χρησιμοποιήθηκε πάρα πολύ στον πόλεμο το Περσικό και στο Αφγανιστάν και από τα ελληνικά ΕΚΑΜ. Το βάρος του όπλου μας, του κανονικού, είναι τα 4,5 κιλά και το χαρακτηριστικό του είναι ότι έχει μόνο βολή καταβολή και ασφάλεια. Να δείξουμε λίγο τι έχει στη συσκευασία μας. Λοιπόν, στη συσκευασία μας τώρα περιέχει ένα manual, ένα σακουλάκι μπύλιες, έχουμε ένα ταχυγεμιστήρι, 4 rail covers, έναν γεμιστήρα χωρητικότητας 20 βολίδων και φυσικά το όπλο μας. Στο όπλο μας παρατηρούμε ότι είναι κατασκευασμένο από ανθεκτικό αλουμίνιο όλο, εκτός από το κοντάκι και την πιστολοειδής λαβή. Ο χώρος της μπαταρίας βρίσκεται πίσω στο κοντάκι. Στο σώμα έχουμε το χώρο του hop-up, το RIS, το οποίο το καθιστάει πάρα πολύ εύκολο να βάλουμε ένα σκοπευτικό τύπου διόπτρας ή ακόμα και red dot. Τον επιλογέα βολής, τον οποίο όπως είπαμε και πριν έχει δύο θέσεις, safe και βολή καταβολή. Free flow trees. Εδώ μπορούμε να τοποθετήσουμε το δίποδό μας, κάποιο φακό, κάποιο λέιζερ και γενικά οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Και φυσικά δεν έχει μπροστά σκοπευτικό, ούτε πίσω. Το βάρος του είναι στα 2,7 κιλά και το μήκος του φτάνει τα 101 εκατοστά. Να δούμε λίγο τα FPS του όπλου μας. ...343,6, 349,1, 344,9. Αυτό είναι το όπλο μας. Σας περιμένουμε από το κατάστημα για να το δείτε και από κοντά και για τυχόν απορίες που θα έχετε πάνω στο όπλο. Ευχαριστώ πολύ.